Πριν από 16 χρόνια, το Batman Arkham Asylum άλλαξε για πάντα την ιστορία των video games στο ένδοξο τότε PlayStation 3 και Xbox 360. Μέχρι τότε οι περισσότεροι τίτλοι περιρροών ήταν στην καλύτερη μέτρη. Ξαφνικά ήρθε η Rocksteady από το πουθενά και μας έβαλε στο σκοτεινό άσυλο του Arkham. Το Free Flow Combat System επαναστατικό, τόσο που έγινε βάση για πολλά παιχνίδια που κυκλοφόρησαν στη συνέχεια. Η ατμόσφαιρα απόλυτα σκοτεινή με θρυλικά voice acting που άφησαν εποχή, όπως παράδειγμα του Mark Hamill στον ρόλο του Joker ή του Kevin Conroy στον Batman. Rest in peace. Το Arkham Asylum απέδειξε ότι ένα super hero game μπορεί να σταθεί δίπλα στα καλύτερα παιχνίδια της βιομηχανίας. Επίσης έβαλε τα θεμέλια όχι μόνο για ολόκληρη τη σειρά Arkham, αλλά και για το πώς θα σχεδιάζονται μελλοντικά τα παιχνίδια υπερηρώων. Χωρίς αυτό πιστεύω δύσκολα θα είχαμε σήμερα τίτλους όπως το Spider-Man της Insomniac. Το Arkham Asylum δεν ήταν απλά ένα παιχνίδι. Ήταν επανάσταση. Ήταν statement ότι οι ήρωες των comics αξίζουν AAA εμπειρίες. Πες μου στα σχόλια τη δική σου εμπειρία με τα παιχνίδια της σειράς Arkham.